Παιδιά, καλώς ήρθατε στο βίντεο μου. Γεια σας. Αυτός είναι ο αδερφός μου Γιάννης, εγώ είμαι ο Γιώργος. Γεια σας. Και θα θέλαμε να σας πούμε τους 10 καλύτερους παίκτες στον κόσμο. Πρώτος Κριστιάνο Ρονάλντο. Δεύτερος Μέση. Τρίτος Νεϊμάρ. Τέταρτος Wayne Rooney. Πέμπτος Paul Pogba. Έκτος Andrés Iniesta. Έβδομος Σέρτζιο Ρομπέρτο. Όγδος Μάνουελ Νόια. Ένατος ο Μάριο Γκέτσε. Και δέκατος ο Λούκας Ράσφορντ. Ναι. Είναι οι πιο σημαντικοί παίκτες για την ομάδα τους. Μπορεί να μην είναι τόσο γκολτσίδες, αλλά δίνουν πάσες και κάνουν πολλά τρίξ με την μπάλα. Μπορεί να μην είναι τόσο μεγάλοι γκολτσίδες, αλλά είναι χρήσιμοι παίκτες για την ομάδα τους. Και θα σας πούμε και τα κανονικά τους ονόματα. Του Νεϊμάρ το κανονικό του όνομα είναι Νεϊμάρ Τζα Σίλβα Σάντος Τζούνιορ. Του Κριστιάνο Ρονάλντο είναι Κριστιάνο Ρονάλντο. Του Μέση είναι Λιονέλ Μέση. Του Πογμπά είναι Πάουλ Πογμπά. Σουάρες δεν είναι βάλεις μέσα. Σουάρες είναι Λουί Σουάρες. Και του Wayne Rooney είναι Wayne Rooney. Και του Λούκας Ράσφορντ είναι Λούκας Ράσφορντ. Το ίδιο πράγμα είναι, αλλά ναι, αυτά ήταν τα ονόματά τους. Και αυτός εδώ πέρα πάλι καλά που δεν είπε τίποτα, γιατί δεν έχει ιδέα από ποδόσφαιρο. Γεια σας.